Ο Ημιτός είναι ένα χαμηλό βουνό, αλλά με μεγάλου μήκους κορυφογραμμή που ξεκινάει από την Αγία Παρασκευή στα βόρεια και καταλήγει στη Βουλιαγμένη στα νότια. Έχετε αναρωτηθεί πώς είναι η θέα εκεί πάνω? Αθήνα, Μεσόγεια, Μεσόγεια, Αθήνα και Πεντέλη πίσω. Η διαδρομή μας ξεκινάει από την Μονή Αγίου Ιωάννου Προδρόμου του Κυνηγού που βρίσκεται στην Αγία Παρασκευή, πολύ κοντά στο Σταυρό Αγίας Παρασκευής και στο δρόμο προς την πλατεία Αγίου Ιωάννου. Ωραία θέα έχει αυτό το παγκάκι. Ένα πεύκο. Εδώ βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, εδώ είναι ο δρόμος. Από εδώ ακολουθώ το μονοπάτι και βρίσκομαι στην κορυφογραμμή συνεχώς μέχρι να φτάσω στην πρώτη, τη δεύτερη κορυφή του Κορακοβουνίου και το διάσωλο του ΟΤΕ και πίσω. Εδώ μας λέει ότι το διάσωλο του ΟΤΕ είναι 4,2 χιλιόμετρα και η απόσταση για να πάμε μέχρι εκεί είναι 1 ώρα και 45 λεπτά. Λόγω τρεξίματος ευελπιστώ ότι θα γίνει πιο γρήγορα, αν και στην αρχή λόγω απότομων κλήσεων και ότι είναι κατσάβραχα δεν θα μπορώ να τρέχω, αλλά θα μπορώ τουλάχιστον να πηγαίνω με γοργό βήμα. Μετά υπάρχει μονοπάτι για τρέξιμο, δεν θα υπάρχει πρόβλημα. ...700 μέτρα από το ξεκίνημα στη Μονή βλέπουμε το μονοπάτι 11. Από εδώ λοιπόν ξεκινάει η ατέλειωτη ανηφόρα. Εδώ θέλω υπομονή, σταθερό ρυθμό. Δεν χρειάζεται βιασύνη. Μετά το πρώτο χιλιόμετρο, λίγο, φτάνουμε στον πρώτο χωματόδρομο. Εδώ έχει και μία δεξαμενή. Πάμε αριστερά. Και αμέσως μετά ανεβαίνουμε δεξιά. Δεν καθόμαστε πολύ στο δρόμο. Μία ανηφόρα μας οδηγεί κατευθείαν στην κολόνα. Θα περάσουμε αριστερά της. Προσοχή, δεν πάμε στο 13, συνεχίζουμε πάνω, δίπλα από την κολόνα. Και μονοπάτι 10. Στα 1600 μέτρα ο δεύτερος χωματόδρομος. Πάμε ελαφρά δεξιά. Σχεδόν απέναντι. Το διάσωλο λέει είναι 2,4 χιλιόμετρα και 50 λεπτά. Καλά είμαστε. Καλησπέρα. Είστε ο κάτοικος της κορυφής? Όχι. Όχι, δεν έχω τις βλέψεις. Επισκέπτης κι εσείς, εντάξει. Είναι η πρώτη κορυφή του Κορακοβουνίου αυτή. Α, ναι. Είναι και η δεύτερη από εκεί που είναι 40 μέτρα ψηλότερη.
Εκεί πέρα με το τέτοιο, Ναι. Εκεί είσαι τώρα στο Χεβάναπα, αλλά δεν ξέρω το δρόμο, δεν θυμάμαι. Θα πάω κι εγώ εκεί τώρα. Και μετά θα πάω στο Διάσελο. Και από εκεί πίσω. Κάπου εδώ είναι, αλλά... θα βρεθεί. Έχει σημάδια εκεί μπροστά. Εδώ είναι. 10, είναι παλιά σήμανση. Έχει ένα ψιλοκατεβασματάκι. Πάμε. Ακόμα μέσα στο δάσος είμαι, οπότε εκεί που δεν έχει δέντρα μπορείς να δεις. Εδώ τώρα που είμαι? Χάθηκα. Πώς περνάει από εκεί? Κρίνοντας από τα χτυπήματα κρίνοντας από το χτύπημα εδώ πέρα, φαίνεται πατάει ο κόσμος για να περάσουν το μονοπάτι. Άρα εδώ είναι το μονοπάτι. Εδώ ξαφνικά βγαίνουμε από το δάσος, το παλιό δάσος, και μπαίνουμε σε ένα δάσος νηπιαγωγείο. Αυτό το κομμάτι του Ερμητού είχε καεί, είναι αρκετά χρόνια που έχει καεί, και έχουν αναπτυχθεί μόνα τους μικρά πευκάκια. Αυτά τα μικρά πευκάκια δεν ήρθε να τα φυτέψει κανείς, δεν έγινε καμία δεντροφύτευση. Αυτά τα πευκάκια φυτρώσανε μόνα τους, γιατί αφήσαμε το δάσος στην ησυχία του και αυτό, όπως είναι προγραμματισμένο από τη φύση, αναγεννήθηκε μόνο του. Ω, κορυφή! Είναι ο μεγαλύτερος κούκος που έχω δει ποτέ. Λοιπόν, ένα τέτοιο κούκο πρέπει να κάνουν στα Λευκά Όρη Μαδάρες στα Χανιά για να περάσουν τα Λευκά Όρη του Ψιλορίτη. Μην βάζω ιδέες όμως, Ωραίος ο κούκος. Από εδώ βλέπουμε και το σημείο που είναι το τέλος της διαδρομής. Είναι το κτίριο του ΟΤΕ. Έχει ωραία θέα από εδώ πάνω. Φαίνεται η Αθήνα, το Διάσελο, που σε κάνει να νομίζεις ότι είσαι κάπου αλλού ή όχι τόσο κοντά στην Αθήνα. Οι νέες καμένες περιοχές, αυτές καήκανε νομίζω πέρυσι το καλοκαίρι. Και τα Μεσόγεια με το αεροδρόμιο.
Εδώ κάποιος έκανε την ανάγκη του. Πολύ χαρτί όμως ρε παιδί μου. Τουλάχιστον αγνάντευε. Είχε να αγναντέψει. Από την πρώτη κορυφή του Κορακοβουνίου δεν θα ακολουθήσω την ίδια διαδρομή που είχα ανέβει. Υπάρχει ένα άλλο μονοπάτι, κατεβαίνει δυτικά, καρφί κάτω προς Χολαργό, εκεί κοντά στα σύνορα με την Αγία Παρασκευή περίπου. Είναι απότομο, αλλά είναι σύντομο, σε κατεβάζει καρφί. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε και μπορείτε να γράψετε κάτω στα σχόλια αν θέλετε κάποια άλλη διαδρομή να την καταγράψω. Δεν το υπόσχομαι, αλλά αν μπορέσει να μπει στο πρόγραμμα θα μπει.